Δες εδώ. Γεια! Τώρα θα δούμε, θα δούμε τώρα θα δούμε εδώ μαζί με τη Ζωή. Αγκαλίτσα, κανένα παλιά αγκαλίτσα. Θα δούμε με τη Ζωή, θα δούμε, σήκω, σήκω έτσι πως καθόσουν μπράβο. Θα δούμε τώρα στο κινητό του μπαμπά πως τρώει ο μπαμπάς. Ο μπαμπάς τρώει. Ένα η Ζωήτσα. Εκεί. Εγώ έφαγα ένα, τώρα εσύ. Ένα η Ζωή. Ένα ο μπαμπά. Ένα η Ζωήτσα στο κινητό, θα βλέπουμε μετά. Ένα. Μπαμπάς τρώει. Ένα. Τι, έφαγε ο μπαμπάς, τώρα η σειρά σου. Ένα ο μπαμπά. Ένα η Ζωήτσα. Μπράβο το κορίτσι. Ένα. Τι ωραίο που είναι η κρέμα. Ναι, ο μπαμπάς και η Ζωή τρώει. Ένα η Ζωήτσα. Ναι, ένα μπαμπάς, ένα εσύ. Και μετά θα το βλέπουμε στο κινητό. Μέσα, έλα να το βλέπουμε στο κινητό. Έλα. Έλα, δες. Κοίτα εκεί την κάμερα. Ξανά, κοίτα την κάμερα. Ξανά, κοίτα την κάμερα. Κοίτα την κάμερα. Κοίτα την κάμερα. Το βλέπεις, ο μπαμπάς θα σου δίνει, το βλέπεις. Θέλεις να το βλέπεις τώρα πως τρως. Έλα να το βλέπεις. Έλα τώρα θα δούμε πως τρώει η Ζωήτσα.